εντάξει. Ό,τι να είναι. Πολύ ωραία αρχή, θα έλεγε κανείς. Τα φιλιά μας στην Τζογκόγκου. Καλησπέρα και από μένα. Ναι, και να θυμάσαι, Τζο, ότι εσύ ζήτησες συνέντευξη και εμείς θα αφαιθούμε ελεύθεροι και ό,τι βγει από αυτά τα στόματα θα αποτυπωθεί για πάντα σε αυτό το ταπεινό βίντεο. Καλά, ό,τι να είναι. Εγώ για αρχή ήθελα να κάνω ένα μικρό και ταπεινό πρόλογο. Ίσα έτσι για να σας ζεστάνω. Ίσα για να τους γνωρίσετε και για να γνωριστούν μεταξύ τους. Η αλήθεια είναι ότι ήθελα να γίνω λίγο πιο τυπική, αλλά έτσι όπως θα ακολουθήσει το βίντεο και η συνέντευξη, όπως θα δείτε και όλοι εσείς στη συνέχεια, δεν είναι τόσο τυπικό όσο θα έπρεπε. Οπότε ας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου τη Χρύσα Τσαλταμπάση Spineless και τον Φίβο από Agnes Main. Την Χρύσα την γνωρίζετε σχεδόν οι περισσότεροι. Είναι μια μορφή που μπορεί να κάνει πολλά, δοκιμάζεται και διαρκεί. Με αρκετά χρόνια στο βιογραφικό της επί της μουσικής τροχιάς και 2 προσωπικούς δίσκους. Απ' την άλλη, Agnes Main είναι από τη Θεσσαλονίκη. Θα δούμε εδώ πολλά κοινά. Ένα συγκρότημα που έρχεται επίσης με αρκετά μεγάλο βιογραφικό στην πλάτη του, δισκογραφία, lives και ηχογραφήσεις που δεν σταματούν. Τώρα θα μου πείτε, πώς συνδυάζεται Αθήνα-Θεσσαλονίκη, μήπως είναι Θεσσαλονίκη-Θεσσαλονίκη, Αθήνα με Αθήνα, μήπως είναι τα πάντα όλα. Είναι λοιπόν μια καλή αφορμή αυτή η παρουσίαση δίσκου της Δυσπόνια. Αυτό τελικά θα πάει πάρα πολύ καλά. Ωραία, άντε να ξεκινήσουμε και ο Θεός βοηθός. Γεια. Λοιπόν, στην αρχή έλεγα μάλλον να ξεκινήσω με μονομένα τις ερωτήσεις, αλλά θα το πάρω πολύ ανάποδα όμως και θα μιλήσουμε για το παρελθόν. Μπορείτε να ξαπλώσετε 50 ευρώ. Ευχαριστώ. Έξοδα, παιδιά, έξοδα. Λοιπόν, για όσους δεν ξέρουν, σας συνδέει μια σχέση μεταξύ μουσικής και φιλίας. Δεν ξέρω τι έγινε στην πορεία και το ρίξατε στο Doom, στο Experimental Metal, σε όλα αυτά τα πολύ χαρούμενα θα έλεγε κανείς. Θέλω όμως να μου πείτε πώς προέκυψε αυτή η σχέση, για αρχή, για όσους έτσι δεν γνωρίζουν. Ο κύριος Φίβος Χατζής, να ξεκινήσει. Η σχέση με την Doom Metal ή η σχέση μεταξύ μας, πώς γνωριστήκαμε? Δεν καταλαβαίνω η ερώτηση. Είναι έτσι δίστατη? Μεταξύ μας. Ωραία, λοιπόν. Έχει μια καλή ιστορία πίσω από αυτό, γιατί στη ζωή μου διαπιστώνω ότι πολύ να ξεχνάω άτομα, να ξεχνάω παλιούς συμμαθητές, πώς δείχνουν, να μην έχω καμιά ανάμνηση από την ύπαρξή τους. Όμως αυτή τη στιγμή που θα πω ότι θυμάμαι πολύ ζωντανά, ήταν νομίζω κάποια στιγμή άνοιξη του 2001, και τότε ξεκίνησα να παίζω με τον έτερο καλό μας φίλο, τον Ηλία Φιλαρίδη. Καλά, δεν ήταν το 2001, ήταν το τέλη 99, αρχές 2000. Έχω να σου πω. Είσαι σίγουρη, Χρύσα? Είμαι πολύ σίγουρη. Γιατί εγώ Θεσσαλονίκη ανέβηκα όταν πήγα Σέρρες και Σέρρες πήγα το 2000. Αρινό εξάμηνο 2001. Οκ, δεν επιμένω. Πάντως όταν έγινε αυτό που αναφέρω, εγώ πλέον έμενα Σέρρες, δεν ήμουν Τρίκαλα. Ωραία. Οπότε παίζαμε με τον Ηλία του Φιλαρίδη, ο οποίος τότε ήταν μπασίστας, μετά έχει γίνει κομμωτής, τρομπετίστας, σαξοφωνίστας, ντράμερ. Ταξιτζής. Και έπαιζε και μπάσκετ. Με μπάσκετ ξεκίνησε. Ναι, το κομμωτής δεν το θυμάμαι. Ακριβώς. Πότε το έκανε αυτό? Το έκανε σε μια φάση και μας το θύμισε τις προάλλες. Και όταν πήγαμε τώρα στην αυλία μαζί, είχαμε πεθάνει στο γέλιο. Γιατί. Όχι γιατί. Άστο αυτό. Για να πεις αυτό που ξεκίνησες. Γιατί δεν τελειώσει. Ωραία. Οπότε τότε παίζαμε μαζί σε μια άλλη μπάντα. Και θυμάμαι εκείνο το μήνα στο Metal Hammer. Του 6 Days, γιατί δεν τα λες? Γιατί ποιος νοιάζεται για τους 6 Days? Εγώ και ο Ματθαίος νοιαζόμαστε. Δεν είναι φίλος σου ο Ματ πια? Όχι, είναι. Να δώσουμε και χαιρετίσματα στο Ματθαίο Καραμπάλιο, λοιπόν. Συνεχίζουμε. Οπότε 12 ερωτήσεις, θα πάρει 2 ώρες. Εντάξει. Θυμάμαι ότι κάποια στιγμή έχω πάρει το καινούργιο Metal Hammer και κάθομαι το περιοδικό εκείνης της εποχής που να μην καταλογίσουμε ονόματα. Και
κοιτάω τις αγγελίες, γιατί για κάποιο λόγο τότε διάβαζα τα πάντα από το περιοδικό. Και καθώς διαβάζω τις αγγελίες, πέφτει το μάτι μου σε μια αγγελία που λέει, την αγγελία δεν τη θυμάμαι 100%, τη σκηνή που θα πω μετά τη θυμάμαι ξεκάθαρα. Κοπέλα από τη Θεσσαλονίκη αναζητά κιθαρίστα, ντράμερ, μπασίστα και πληκτρά, άμα θυμάμαι καλά, για τη δημιουργία συγκροτήματος στο ύφος των The Gathering. Άντε ρε εσύ, Gathering ακούγαμε τότε όλοι μας πολύ ρε παιδί μου, και ήταν και μάλιστα η εναλλακτική στο πολύ η πεντάμορφη και το τέρας gothic metal που έπαιζε εκείνο το διάστημα, Theatre of Tragedy και τα σχετικά. Οπότε ήμουνα πολύ μπριζωμένος. Λέω, ξέρω εγώ, και μάλιστα τότε για εκείνη την εποχή δεν ήταν και σύνηθες μια κοπέλα να πάρει την πρωτοβουλία να βάλει αγγελία, οπότε ήταν πολύ ενδιαφέρον. Και θυμάμαι τότε φεύγαμε από το σπίτι, θυμάμαι και το σπίτι κιόλας, του Θέμη με τον Αντώνη. Αλλά κι άλλα δεν τα θυμάσαι. Όλους σου τους συμμαθητές σου έχεις ξεχάσει. Το σπίτι το θυμάσαι όμως. Ωραία. Ότι έχω βγει με τον Λία και είμαστε στο κλιμακοστάσιο, ρε παιδί μου, και περιμένουμε το ασανσέρ. Και μου λέει, ρε εσύ να σου πω κάτι. Είδα, του λέω, μία αγγελία στο Metal Hammer. Από μια κοπέλα που ψάχνει να φτιάξει μπάντα στο ύφος του The Gathering. Αυτό δεν λες? Ναι, μου λέει. Μου λέει πάμε. Εγώ πάμε. Ναι, πάμε. Οπότε μετά ο Ηλίας ήρθε σε επαφή με την κυρία από εδώ, τη Δεσποινίδα ή κυρία, δεν ξέρω τώρα τι είναι το πρέπον. Για μας είναι πάντα μια Δεσποινίδα βέβαια. Και the rest is history. Τώρα, the rest is history. Θα σου πω εγώ τι είναι history. Από τότε γνώρισα τους πιο ηλίθιους του κόσμου και τους έκανα και φίλους μου. Και θα υπάρχει τώρα αυτό για πάντα, έτσι. Δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Μια ζωή είμαστε στη βλακεία. Αλλά αυτό είναι το αλατοπίπερο της ζωής. Τζο Γκόγκου και ακροατές. Όχι ακροατές, θεατές είναι. Ναι, τι ακροατές, θεατές. Ό,τι να είναι, εντάξει. Καλά. Τα είχαμε κλεισμένα τα παιδιά σε ένα υπόγειο και τώρα τους βγάλαμε να μιλήσουνε. Λοιπόν, ναι, οπότε, long story short, γνωριστήκαμε μέσω μιας αγγελίας στο Metal Hammer και κάναμε την μπάντα. Κάτσε, αυτή είναι η πρώτη ερώτηση, κάτσε λίγο. Ναι. Πώς προέκυψε η σχέση αυτή? Ναι. Εντάξει, ωραία. Τέλος η πρώτη ερώτηση. Όχι, δεν είναι τέλος, καθόλου τέλος, γιατί εδώ ξεκινάει και μια άλλη ιστορία, ότι άμα θυμάσαι, στην προκειμένη περίπτωση είχαμε κάνει μια πρόβα εγώ, εσύ και ο Ηλίας, με έναν άλλο κιθαρίστα. Το θυμάσαι αυτό? Η πρώτη μας πρόβα ήταν με εμάς τους τρεις. Ναι, είχαμε παίξει, και ο Ηλίας τι έκανε, έπαιζε μόνο μπάσο, δηλαδή ήταν χωρίς κιθάρα, ήταν γκιτάρλες. Γκιτάρλες ήτανε, ναι. Το θέμα είναι πώς θα τη βρούμε αυτή, γιατί την είχαμε γράψει τέλος πάντων σε άλλο chat αυτό. Η δεύτερη πρόβα ήταν με έναν άλλον άνθρωπο που δεν θυμάμαι καθόλου πώς είναι. Δεν θυμάμαι καν. Μπορεί να τον έχω ξαναδεί έκτοτε. Μήπως ήταν ο Σάκης απλά επειδή είχε μαλλιά, πιστεύουμε ότι ήταν. Όχι. Γιατί στην τρίτη πρόβα ήταν που έσκασε ο Σάκης. Και είχε μαλλί τότε. Να πούμε στον κόσμο ότι ο Σάκης Κιωσές είναι ο μουσικός συνοδοιπόρος και mastermind των Agnes Veil, όπου χάρη στη Χρύσα ήρθαμε σε επαφή και γνωριστήκαμε. Γενικά να πω εδώ ότι σε φιλικό επίπεδο, χάρη σε αυτή την αγγελία, γνωριστήκαν πολλά άτομα, πολλοί κύκλοι, σαν Ολυμπιακοί αγώνες διασταυρωθήκαν. Δηλαδή, ναι, αν το σκεφτείς, υπάρχουν διάφορες απομακρυσμένες τέτοιο που ενωθήκανε με όλη αυτή την κατάσταση. Με μία αγγελία. Anyway, με μία αγγελία λοιπόν. Πάρα πολύ ωραία. Τέλος η πρώτη ερώτηση. One eternity later. Ο καθένας πήρε το δρόμο του μουσικά. Τι συνέβη όμως και άλλαξε και η μουσική σας ταυτότητα? Γιατί δεν το κάνατε ως national? Το συγκρότημα δηλαδή που είχατε? Θα πω εγώ. Και πες και εσύ δηλαδή άμα θες. Έτσι ένιωσα πολύ σίγουρη. Δεν το κάναμε ως national γιατί τελικά η ιστορία και η πορεία δείχνει ότι η national ήταν αυτή η τετράδα που έκανε κάτι τελείως άλλο. Δηλαδή και εγώ, η δική μου μουσική είναι τελείως διαφορετική από αυτό που κάναμε οι τέσσερις μας και εσείς είστε σε άλλη φάση. Αυτό το ωραίο, το doom, το πλακοντούμο κάτι από τα βουνά εκεί πέρα.
Αλλά δεν άλλαξε βασικά η μουσική ταυτότητα, απλά ο καθένας πια λειτουργεί περισσότερο βάζοντας το δικό του χαρακτήρα στο σχήμα του και βγαίνει ένα ανάλογο ηχητικό αποτέλεσμα, ρε παιδί μου. Οπότε εγώ χωρίς εσάς, μοναχιά μου, γράφω αυτά που γράφω, που ας πούμε ότι είναι πιο experimental. Εσείς γράφετε αυτά που γράφετε κι εσείς, αλλά θέλω να πιστεύω ότι αν πάλι βρεθούμε και γράψουμε μουσική όλοι μαζί, πάλι θα γίνει κάτι άλλο, μία άλλη κουλαμάρα. Άμα καταφέρουμε δηλαδή τον Ηλία να ξαναπιάσει τον μπάσο, θα δούμε. Θα ήθελες να προσθέσεις κάτι, Φιβάκο μου, σε αυτό? Φυσικά. Θα προσθέσω ότι ακούγοντας εκ των αίρων το μοναδικό μας άλμπουμ, τον D, θα μπορεί να βρει πολλά στοιχεία κάποιος και από τους μεταεπιταγνισμένοι και από τα δικά σου τα προσωπικά. Άρα πιστεύω, και για να απαντήσω και στο δεύτερο σκέλος, ότι γιατί δεν το κάναμε ως national όλο αυτό, ήταν το γεγονός ότι σε εκείνη τη χρονική στιγμή αποχώρησε η Σισίλια Ολλανδία και σίγουρα ήμασταν ήδη γέροι όσο αφορά τη χρήση της τεχνολογίας για να μπορέσουμε να την κάνουμε να δουλέψει υπέρ μας. Οπότε αυτοαπομονωθήκαμε ουσιαστικά και τραβήξαμε τους δρόμους μας. Αυτός ήταν ο λόγος που δεν το κάναμε σαν national. Ναι. Και ότι δεν θα μπορούσες πλέον να κάνεις κάτι που θα είσαι εσένα στην εξίσωση χωρίς εσένα, άλλαζε, όπως το είπες πολύ σωστά. Αυτό. Ωραία. Και απλά τώρα επειδή είπες γέρη και τεχνολογία, έτσι θα ήθελα να δείξω το κινητό μου. Ωραία. το ίδιο εξαιρετικά, δηλαδή εξαιρετικά. Τα τελευταία 15 χρόνια. Ωραία. Περίμενε, παύση και εδώ. Stop it. Get some help. Με τους National Pornographic είχατε μια πολύ καλή πορεία και αυτό φάνηκε και στα ονόματα που θα δίκατε δίπλα τους επί σκηνής. Ποια στιγμή ήταν αυτή που είπατε πως «Οκ, τώρα τα ζήσαμε όλα»? Καμία. Κάτσε, μάλλον παύση και εδώ. Ωραία. Καμία. No! God, please, no! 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 Οπότε εγώ θα πω ότι δεν υπήρξε ποτέ αυτή η στιγμή. Ποτέ δεν είπα «ΟΚ, τώρα τα ζήσαμε όλα». Ίσα ίσα που ήθελα κι άλλο. Απλά ήταν έτσι οι συνθήκες, έπρεπε να φύγω εγώ για σπουδές. Οπότε αναγκαστικά είπαμε να πάρει μια παύση όλο αυτό, που τελικά η παύση έγινε μόνιμη. Αυτό. Δεν ξέρω εσύ πώς το... Εγώ θα σου έλεγα όμως ότι αν κατάλαβα καλά, η ερώτηση είναι ότι κατά πόσο αισθανθήκαμε ότι γαμό, δεν ξέρω άμα κάνει να παίξουμε, ότι πολύ ωραία, δηλαδή παίξαμε για παράδειγμα μια στιγμή που μπορείς να πεις ότι ήταν έτσι ένα πικ, ήταν τότε παίξαμε τους Cult of Luna. Βέβαια είχαν προηγηθεί τα ιδάλματα της νιώτης μας και σε πιο μικρή ηλικία, δηλαδή παίξαμε με τους Anathema, παίξαμε με τους The Gathering, παίξαμε με τους Dead Soul Tribe, όχι αλλά έχουμε αφήσει από αυτό το live. Άρα έγινε. Άρα έγινε. Με τους Amorphis. Μπράβο. Είχαμε δηλαδή... Νομίζω ότι επειδή δεν είχαμε ποτέ αυτή την νοοτροπία ότι ξέρεις τι κάναμε, που στην και δεν κάναμε και κάτι, απλά παίξαμε support. Συγγνώμη, με τους Anathema το είπαμε, τους Anathema. Ναι. Με τους Anathema σε ένα κατάμεστο υδρόγειο τότε λέγονταν το μαγαζί και έχουμε κάποιες φωτογραφίες που εγώ είναι σαν, όπως λέει και ο φίλος μου ο Λευτέρης, σαν να βρήκα ρούχα από Λεσφέντα, βρήκα ρούχα μετά από ένα ατύχημα, τα πήρα και τα φόρεσα. Δηλαδή ο Ηλίας φοράει μπλουζάκι Naked City, δηλαδή ήταν πάλι ένα πολύ ό,τι να είναι σκηνικό. Anyway, όσο τώρα τα ζήσαμε όλα. Όχι, δεν το είπαμε. Όχι, όντως, συμφωνώ μαζί σου. Ωραία. Η διάλυση, ας πούμε, του συγκροτήματος, θα λέγαμε ότι ήταν μια μικρή ανακούφιση για να μπορέσει ο καθένας να κυνηγήσει το δικό του ύφος και παράλληλα project. Αρχικά δεν υπάρχει διάλυση. Το συγκρότημα αυτό είναι στον πάγο. Και ποτέ... Είναι ένας dead... Ναι. Θα έλεγα ότι είναι ένας dead man, woman on ice. Ναι, πολύ καλό, μπράβο. Πολύ καλό. Ναι, οπότε όχι, ούτε διάλυση υπάρχει, ούτε και ανακούφιση για να κυνηγήσει ο καθένας τη φάση του. Έτσι κι αλλιώς, ανά πάσα στιγμή και στο παρελθόν, ό,τι και να θέλαμε, το κάναμε.
Δεν υπήρχε ποτέ κάποιος περιορισμός. Αυτό. Συμφωνώ απόλυτα με την προσφύσα μας. Όντως, ανακούφιση κάθε άλλο, το αντίθετο μάλιστα. Δηλαδή, περισσότερο υπήρχε μια κατήφια για το γεγονός ότι απλά έμενε στάσιμη κατάσταση και θέλαμε να κάνουμε πράγματα. Ανακούφιση όχι σε κανένα περίπτωση. Ωραία. Απλά επικεντρωθήκαμε μετά στα δικά μας πράγματα, γιατί όντως έπρεπε να συνεχίσουμε να παίζουμε. Indeed. Ναι. Έπρεπε να συνεχίσουμε να ζούμε, γιατί η μουσική είναι το πάθος μας. Χωρίς τη μουσική δεν ζούμε. Η μουσική είναι ανάσα για μένα. Χωρίς τη μουσική δεν μπορώ να ανασάνω. Τα κάνατε συνεργασία δισκογραφικά? Και αν ναι, γιατί δεν προέκυψε ως τώρα? Ποιος είναι, ας πούμε, το εμπόδιο σε αυτή τη σχέση και γενικά ποιος ήταν το κακό σπυρί που λέμε? Όχι ότι δεν μπορώ να καταλάβω, αλλά εντάξει τώρα, για τα μάτια του κόσμου και μόνο. Ποιος ήταν? Θέλω να πω εσύ, αλλά δεν θα πω, γιατί δεν είσαι εδώ το κακό σπυρί. Για πες. Άμα θα κάναμε συνεργασία δισκογραφικά. Ναι. Μπορούμε να πούμε ότι κατά κάποιο τρόπο έχει γίνει συνεργασία δισκογραφικά, γιατί εσύ έπαιξες στο δίσκο μου τον προηγούμενο. Ισχύει όντως. Γιατί δεν προέκυψε ως τώρα. Προέκυψε, αλλά ποιο ήταν το εμπόδιο? Το εμπόδιο ήταν οι εαυτοί μας. Ναι. Αυτά είναι τα κακά σπηριά, πάντα. Αυτό ακριβώς. Επομένως, ναι, νομίζω ότι εκεί συνοψίζεται ότι εμείς βάζουμε τρικλοπόδιες με διάφορες παθογένειες που κουβαλάμε από παλιά. Ωραία, μπορούμε να μην το αναλύσουμε γενικά αυτό, γιατί θα μιλάμε αιώνες. Μόνο ας πούμε ότι κάποιος καλλιτέχνης σε δίσκο, ο οποίος είναι στα καλύτερα της χρονιάς, έγραψε ένα κομμάτι το οποίο λέγεται A Note to My Procrastination. Θα έλεγα ότι ήταν το χαρακτηριστικό soundtrack του κακού σπηριού που αναφέρω. Ναι. Δεν θα αναλύσω κάτι. Λοιπόν. Δουλεύετε και οι δύο μας το πούμε αργούς ρυθμούς. Μαζεύετε το υλικό και μετά από χρόνια ξαφνικά μας το εμφανίζετε. Σίγουρα δεν είναι το μόνο που κάνετε στην καθημερινότητά σας. Αυτό είναι το μόνο βέβαιο. Ο δίσκος τώρα από Spineless ήρθε σχετικά γρήγορα σε σχέση με τον πρώτο δίσκο και αντίστοιχα το Death Call από Agnes Main που άργησε, ήρθε αλλά έμεινε. Τι σημαίνει για εσάς? Χρόνος, ηχογραφήσεις και τελικό αποτέλεσμα? Εγώ έχω ένα μαχαίρι να τον πήξω στην καρδιά. Δεν δουλεύουμε σε καμιά περίπτωση με τους ρυθμούς που θα θέλαμε ή θα ήθελα. Όμως, από την άλλη, επειδή ένα βασικό χαρακτηριστικό και συστατικό αυτών των συγκροτημάτων, των σχημάτων, είναι ότι μας ενώνουν φιλικές σχέσεις. Άρα δεν υπάρχει, ξέρω εγώ, μια επαγγελματική αλληλεπίδραση μεταξύ μας. Αυτό σημαίνει ότι αναγκαζόμαστε να πηγαίνουμε τους ρυθμούς του κάθε μέλους που συμμετέχει. Βέβαια, ήταν στραβό το κλίμα ήδη, γιατί και παλιά που είχαν περισσότερο χρόνο, άπλετο, αν θυμάσαι, δηλαδή και όταν ακόμα και παίζαμε μαζί, μπορεί να καθόμασταν και να τζαμάραμε 4 ώρες από τις 12 το βράδυ μέχρι τις 4 το πρωί, αλλά περισσότερο χρόνο τζαμάραμε παρά κρατούσαμε ιδέες. Επομένως, νομίζω ότι είναι απλά ότι έτσι είμαστε και ότι γενικά δεν είμαστε τα ζώα μας αργά. Καλά, δεν θυμάσαι, συγγνώμη, μία μικρή παρένθεση. Πόσες φορές ήμασταν στο στούντιο, τζαμάραμε, αισθανόμασταν ότι είχαμε βρει μια τέλεια ιδέα, πω και ναι, και θα γίνει αυτό και αυτό, και πηγαίναμε την επόμενη μέρα. Ρε, θυμάται κανείς μήπως τι κάναμε χθες? Τίποτα. Έλεγε ο Ηλίας, χλωμό, δύσκολο. Και ενώ θα έλεγε κανείς με τόσο ενθουσιασμό που είχαμε ότι θα θυμόμασταν έστω κάτι, πολλές φορές δεν θυμόμασταν καν το σκηνικό. Επομένως, διάθεση για δημιουργία υπήρχε, μεθοδολογία δεν υπήρχε ποτέ και αυτό συνέχισε και στις προσωπικές μας αναζητήσεις. Ναι, ακριβώς έτσι έγινε.
Ναι, νομίζω το απαντήσαμε. I'm gonna punch you in the ovary. That's what I'm gonna do. A straight shot. Ooh, Right to the baby maker. Το αποτέλεσμα, για παράδειγμα, δεν είναι ότι υπάρχει μια ταινιομανία. Πολλές φορές, εγώ πάντα πιστεύω ότι πρέπει εκείνο το αποτέλεσμα που βγει εκείνη τη χρονική περίοδο να είναι με τις ατέλειες του όπως είναι, γιατί ουσιαστικά αποτελεί ένα ημερολόγιο του τι συνέβαινε εκείνη την περίοδο. Γι' αυτό και δεν μ' αρέσουν τα remix, τα remaster και οι επαναχογραφήσεις. Άρα νομίζω ότι ήταν καθαρά το όλο θέμα ότι είμαστε πολύ νοχελικοί στον τρόπο που συνθέτουμε και οργανωνόμαστε. Αυτό. Ναι, απλά, ξέρεις, ρε παιδί μου, βλέπω εγώ τώρα αυτή την πρόταση, χρόνος, ηχογραφής και τελικό αποτέλεσμα και σκέφτομαι ότι όταν, ας πούμε, 20 χρόνια πριν εμείς γράφαμε για την μπάντα μας, είχε τελείως άλλη έννοια ο χρόνος, η ηχογραφής και το τελικό αποτέλεσμα από αυτό που έχει τώρα, που είναι σαν να είναι λίγο πιο τετράγωνα τα πράγματα όσον αφορά στο πόσο σύντομα πρέπει να τα κάνεις, στο πόσο μεθοδικά πρέπει να τα κάνεις και μετά με όλα τα υπόλοιπα που έρχονται, με το promotion κτλ. Πόσο σαν πακέτο δηλαδή πάει αυτό, και αν δεν πάει σαν πακέτο πολλές φορές σημαίνει και μια αποτυχία στο να βρεις το κοινό και να σε βρει και αυτό. Δηλαδή, νομίζω τελείως διαφορετικά θα απαντούσαμε τότε και τελείως διαφορετικά τώρα, αλλά το μόνο κοινό στοιχείο θα ήταν η νοχελικότητα που λες, ναι φυσικά, και η αναβλητικότητα, ναι φυσικά, εντάξει, αυτά θα υπάρχουν πάντα. Το Λοιπόν, έχουμε... μου κάνεις μια πάσα όμως αυτή τη στιγμή, η οποία πάει ως εξής, ότι έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτά που λες, αλλά μιλάς για μια ομάδα ατόμων οι οποίοι στο release live του δίσκου τους δεν σκέφτηκαν ότι πρέπει να έχουν το CD εκεί, δεν το σκέφτηκαν καν. Αυτό τώρα έπρεπε να υποθεί. Γιατί όχι. Ναι, στο release δεν υπήρχαν CD. Πιστεύω ότι ήμασταν πρωτοπόροι. Θα το πάρω έτσι. Χρύσα, έρχεται η σειρά σου. Ξέρω ότι τόση ώρα δεν δίνεις καθόλου σημασία, αλλά εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω σχετικά με την συνεργασία που έχεις κάνει με τη Σοφία Σαρή και τη σειρά του Netflix. Θέλω να μου πεις πώς το καλό προέκυψε αυτό και πες μας ειλικρινά πώς ένιωσες όταν άκουσες, βρε παιδί μου, πώς θα μπει η μουσική σου μέσα στη σειρά που θα το δει αρκετός κόσμος. Χρύσα, μέσα σε όλα αυτά που έχεις κάνει, ήρθε και η συνεργασία με τη Σοφία Σαρή και μη με τη σειρά στο παιδάκι μου, Netflix. εντάξει. 1896, 899, βρε. 1992, μαζί και αυτό το χρόνο, μαζί και εμείς οι εμείς δύο. Λοιπόν, Wait for it. Here it comes. Almost there. Λοιπόν, αυτό προέκυψε ως εξής. Αρχικά τη Σοφία την είχα γνωρίσει, είχαμε γνωριστεί ήδη. Δεν κάναμε τότε, δεν κάναμε παρέα όπως κάνουμε τώρα και έχει εξελιχθεί η σχέση αυτή. Απλά την ήξερα. Εγώ εκείνη τη μέρα είχα full μαθήματα κτλ. Έλαβα ένα μήνυμα στο κινητό από ένα γνωστό ότι μήπως μπορείς να έρθεις σήμερα σε ένα στούντιο που θα είναι ο Ben Frost να τζαμάρετε. Αυτό μόνο. Εγώ τώρα φαν Ben Frost. Λέω, ναι φυσικά, καλή φάση. Το κλείνω και πανικόβλητη τρέχω να αλλάξω τα προγράμματα και όλα. Οπότε έγινε ούτε καν μέσω της Σοφίας, γιατί και η Σοφία είχε ραντεβού εκείνη τη μέρα. Δεν μας το είχαν πει, αλλά εμείς στην πορεία το μάθαμε. Μιλήσαμε στο τηλέφωνο, πήγα την πήρα και πήγαμε μαζί στο στούντιο. Δηλαδή κάποιος μας πρότεινε. Και πώς ένιωσα. Δεν ξέρω, εκείνη τη στιγμή δεν σκέφτηκα καθόλου ότι θα μπει σε μια σειρά που αυτή τη σειρά θα τη δει κόσμος. Γιατί δεν μας είχαν πει κιόλας ακριβώς για ποια σειρά θα ήταν και πολλές λεπτομέρειες, αλλά ότι ήταν ο Ben Frost εμάς μας έφτανε. Οπότε απλά ήθελα να πάω να κάνω αυτό το session, το οποίο ήταν και από τις πάρα πολύ ωραίες έτσι, εμπειρίες στη ζωή μου και σε επαγγελματικό επίπεδο. Οπότε δεν είχα καταλάβει κάτι. Άργησα πάρα πολύ. Όταν άρχισε πια να προβάλλεται η σειρά, κατάλαβα το χαμό που γινόταν και ότι θα το δει κόσμος και υπάρχει μια ελπίδα αν ψάξουμε τις πλατφόρμες που πρέπει να δηλωθούμε σαν μουσική μπορεί να... τις οποίες δεν έχουμε ψάξει ακόμα, δεν έχουμε δηλωθεί πουθενά για δικαιώματα κτλ. Ωραία, και αυτό αν θέλει θα το βάλει Τζο Γκόγκου μέσα. Παύση. Ναι, σωστό. Ωραία.
Φίβο, τώρα έρχομαι σε σένα. Έχετε έναν δίσκο, το Deathcore, ο τελευταίος. Μέσα που θα μπορούσαμε να πούμε γενικότερα ότι ο δίσκος έχει κινηματογραφικά μάλλον στοιχεία. Υπάρχει ένα single που κλείνει τον δίσκο. Και είναι άκρος κινηματογραφικό, θα λέγαμε. Διάβασα λοιπόν σε μια συνέντευξη που είχες δώσει πως θα θέλετε, ας πούμε, ο ακροατής να το θεωρήσει λύτρωση τελειώνοντας τον δίσκο, έτσι ακούγοντάς το. Βέβαια, λύτρωση στα 10 και 46 που διαρκεί το συγκεκριμένο κομμάτι, δεν το λες και τόσο. Αλλά οκ. Αναφορικά τώρα με τα παραπάνω. Γενικά, σαν σύνολο και οι δύο, έχετε σκεφτεί να γράψετε στο δικό σας ύφος πάντα κάποιο τύπου soundtrack ή αν έχει γίνει πρόταση πέρα από αυτά που έχουμε ήδη αναφέρει? Μάλιστα. Πρόταση έχει γίνει από διάφορους σκηνοθέτες, ανάμεσα και σε αυτούς ο David Lynch, αλλά είπαμε όχι, δικέ μου δεν ψινόμαστε. Έτσι. Φυσικά και δεν έχει γίνει καμία πρόταση, γιατί η αλήθεια δεν το είχα σκεφτεί ποτέ μέχρι τώρα. Είναι καλή ιδέα, απλά θα ήταν σίγουρα καλό για να έχει την υφή του soundtrack να είναι κάτι το οποίο ίσως να έχει έξω, να αφήσουμε απ' έξω το metal κομμάτι. Δεν ξέρω, θα μπορούσαμε να το κάνουμε, αλλά για να το πω πολύ απλά, εμείς εδώ δεν καθόμαστε να γράφουμε κομμάτια για τα δικά μας τα άλμπουμ και έχουμε γράψει μέσα σε σχεδόν 20 χρόνια, 20 κάτι χρόνια, ούτε 20 κομμάτια θα κάνουμε και για soundtrack, δηλαδή ας είμαστε λίγο ρεαλιστές. Ένα κομμάτι το χρόνο, βρε Φίβο, εντάξει. Θέλω να επανέλθω όμως στην προηγούμενη ερώτηση που απευθυνόταν σε σένα και να σε ρωτήσω κάτι πολύ σημαντικό και να το δέσουμε λίγο στο μοντάζ. Η ερώτηση είναι, ξέρουμε από πού είναι ο Ben Frost? Από την Αμερική, αλλά νομίζω από Αυστραλία ότι είναι, χωρίς να είμαι σίγουρη. Και μέχρι τώρα ζει στην Ισλανδία. Μάλιστα. Ξέρουμε άμα παρακολουθεί NBA. NBA δεν ξέρουμε, όχι. Australian Musician, ναι, από την Αυστραλία είναι, καλά θυμόμουν. Αν τυχόν του άρεσε το NBA και ήταν φανατικός των Boston Celtics, θα μπορούσαμε να λέμε Boston Celtic Frost. Τώρα δηλαδή όλο αυτό έγινε για να πεις την παπαριά σου, έτσι. Oh my God. Μάλιστα. Ωραία. Συνεχίζουμε. Πώς τον έκανες αυτό τον πανηγυρισμό, για δώσ' του λίγα δευτερόλεπτα. Ο κολλητός μου, παιδιά. Λοιπόν, ναι. Η ερώτηση είναι, αν ρωτούσα πριν 10 χρόνια, κοντά είμαστε, πώς θα βλέπατε στο σήμερα τον εαυτό σας, τι θα λέγατε? Τυπική ερώτηση, αλλά you never know. Τι θα έλεγες, για πες. 10 χρόνια πριν δηλαδή, πώς θα ήμουν 10 χρόνια μετά στο τώρα? Τα ίδια. Δεν θα είχε αλλάξει κάτι. Καλά το λες. Ναι. Δηλαδή, ενώ τώρα που το λέω, σκέφτομαι πόσα πράγματα έχουν αλλάξει την τελευταία δεκαετία στη ζωή μου, γενικά, αισθάνομαι ότι το core μέσα, η βάση, είναι πάντα η ίδια. Τίγκα στην αναβλητικότητα, στην ανασφάλεια, πάρα πολλές φορές πολλή απεσιοδοξία, η οποία, εντάξει, δεν το λέω τύπου δεν μπορώ, αλλά πολλή απεσιοδοξία, ναι, πολύ μαυρίλα, που μετά έρχονται άλλες μέρες που είναι πιο αισιόδοξες, δηλαδή αυτά βλέπω ότι δεν αλλάζουν ποτέ. Συν το ότι δεν υπάρχει καμία πειθαρχία σε κάποια μεθοδολογία. Αυτό θα πω. Ακριβώς. Εγώ θα πρόσθετα επιπλέον ότι τον εαυτό μου το φανταζόμουν, για να δώσω μια πιο θετική νότα, σίγουρα πολύ περισσότερο αποτυχημένο από όσο κατέληξα, αλλά εν μέρει προφητεία επαληθεύεται. Μ' αρέσει έτσι όμως που... Ωραία. Σίγουρα για να μπορέσεις να πετύχεις πράγματα πρέπει και να θυσιάσεις κάτι. Ισχύει αυτό. Η δόξα θέλει κόπο ή τρόπο? Ειδού η απορία. Αυτό, η δόξα θέλει κόπο ή τρόπο, Φίβο? Η δόξα. Εγώ δεν ξέρω τι θέλει δόξα, γιατί δεν την αναζήτησα ποτέ. Άμα πούμε the arts, οι τέχνες, σίγουρα θέλουν και κόπο και τρόπο. Αφενός θέλει κόπο γιατί
there is, πώς το λένε, there is no gain without pain, αλλά θέλει και τρόπο, γιατί άμα βασίζεσαι μόνο στον κόπο, κάποια στιγμή θα πεις στο διάλογο, σταματάω, να κοπιάζω, κάπως έτσι. Και αν μη τι άλλο κάτι μπορεί να μας αναγνωρίσω, και είναι κατέρωθεν αυτό, είναι ότι μετά από τόσα χρόνια, καλά θα μου πεις εσύ το κάνεις και δουλειά σου, αλλά ακόμα και οι υπόλοιποι, δηλαδή και ο Ηλίας και ο Σάκης και διάφοροι άλλοι φίλοι, δεν σταματήσαμε ποτέ να ασχολούμαστε με τη μουσική, ακόμα και άμα δεν είχε στόχο το επαγγελματικό τμήμα. Άρα σίγουρα πρέπει να κάνεις θυσίες. Τώρα το τι επιδιώκεις αντιστοιχεί και σε ένα level θυσιών. Αν για παράδειγμα θες να το φτάσεις στο να γίνεις, ξέρω εγώ, ghost, πώς είναι τώρα για να φέρω ένα τρέχο παράδειγμα, τότε σίγουρα οι θυσίες που πρέπει να κάνεις είναι πάρα πολλές και σε υλικό και σε συναισθηματικό επίπεδο. Για μας νομίζω ότι αν μη τι άλλο τις θυσίες τις κάναμε χωρίς να το αντιληφθούμε. Δηλαδή πιστεύω ότι κάπως εσύ ακολούθησες, δηλαδή η ζωή σου την πορεία είχε με βασικό γνώμονα και κινητήριο μοχλό τη μουσική, και εγώ αντίστοιχα το βλέπω εκ των υστέρων ότι δεν άλλαξα την πόλη που μένω, γιατί ο βασικός λόγος ήταν ότι οι φίλοι ήταν εδώ και κατ' επέκταση οι φίλοι που παίζαμε μουσική είναι εδώ και παραμένουν εδώ. Αυτό. Ναι. Βασικά με βρίσκει σύμφωνη, γιατί και εγώ αυτό θα έλεγα, ότι για να πετύχεις πράγματα, το θέμα είναι πώς αντιλαμβάνεται ο καθένας την επιτυχία, γιατί αν θεωρούμε επιτυχία το να σε βρει το κοινό σου, να διευρύνεις το κοινό σου, να έχεις περισσότερους ακροατές, να πουλάει περισσότερο η μουσική σου κτλ. Πρέπει να κάνεις συγκεκριμένα πράγματα με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Δεν το λέω εγώ δηλαδή. Το λένε άνθρωποι που ξέρουν ότι αν δεν υπάρχει όντως ένα πρόγραμμα, οι αντίστοιχες καμπάνιες στα social media, τα post, τα stories που πρέπει να γίνονται συγκεκριμένες μέρες και ώρες. Δηλαδή είναι ένα κομμάτι το οποίο εμένα, ας πούμε, μ' αφήνει παγερά διάφοροι, και εσένα και εσάς, όπως σας ξέρω. Ναι. Από την άλλη, μερικές φορές νομίζω μας πιάνει και λίγο αυτό το «μα θέλω ρε παιδί μου, αλλά δεν μπορώ να ασχοληθώ καθόλου». Οπότε ναι, έχει να κάνει πάντα με το τι στόχο βάζεις. Από εκεί κρίνονται και οι θυσίες, αλλά δηλαδή συμφωνώ με όλα αυτά που λες. Το παν είναι να μην σταματάς. Με όλη αυτή τη μαυρίλα που επικρατεί γενικά, που είναι πάρα πολύ εύκολο να σε επηρεάσει και σε επηρεάζει, γιατί και τίποτα να μην έχεις εσύ ο ίδιος, όταν επηρεάζεται όλος σου ο περίγυρος, δεν μπορείς να μείνεις ασυγκίνητος, ας πούμε, από αυτό. Οπότε ναι, έχει να κάνει με το που στοχεύεις. Χωρίς θυσίες, σίγουρα, πολλά πράγματα δεν γίνονται. Αν μιλούσατε τώρα σε έναν ψυχολόγο, κοντά είμαστε, είπαμε 50 ευρώ, πώς θα εξηγούσατε το φαινόμενο ότι η Χρύσα είναι πλέον spineless, η υπόλοιπη National Pornographic είναι Agnes Vein? Δηλαδή, αλλαγή ταυτότητας το λέμε αυτό, στην ουσία, έτσι. Πώς λοιπόν αυτό επιστρέφει και έχουμε το γεγονός αυτής της συνάντησης? Σας λείπει ένας από τον άλλον, έτσι, δεν υπάρχει περίπτωση. Υπάρχει όμως περίπτωση να έχουμε έξτρα έκπληξη σύμφωνα με τα τωρινά δεδομένα. Σύμφωνα δηλαδή με την επίσκεψή σου, Χρύσα, στη Θεσσαλονίκη, και όλο αυτό πρόκειται να συμβεί. Αν μιλούσα με έναν ψυχολόγο, θα προσπαθούσα να καταλάβω ότι τα ψυχολογικά κίνητρα πίσω από αυτή την ερώτηση. Εννοώ ότι είναι πολυδιάστατη. Τι θέλει να πει ο ποιητής? Κάτσε να το ξαναπάμε. Αν ποια συνάντησης? Η συνάντησης να έχουμε έξτρα έκπληξη σύμφωνα με τα τωρινά δεδομένα. Μήπως τη συνάντηση του live, ότι θα συναντηθούμε σαν Spineless και Agnes Vein. Επίσης, στο σημείο αυτό να πω ότι η National Pornographic δεν είναι η Agnes Vein. Η Agnes Vein είμαστε εμείς, οι 4. Τι λες μωρέ, τα έχεις χαμένα, είπες η Agnes Vein, είμαστε εμείς οι 4. Ανάποδα ήθελες. Η National δεν είπα. Τι είπα, καλά. Είπες... Είπα η National Pornographic δεν είναι η Agnes Vein. Αυτό ήθελα τουλάχιστον να πω. Κόμμα, η Agnes Vein είμαστε εμείς οι 4, οπότε εκεί χαώθηκε το πράγμα. Εντάξει, εγώ έρχομαι και στους Agnes Vein, ναι. Λοιπόν, εγώ καθόμουν στον ψυχολόγο με εσάς. Έριχνα πολύ βρυσίδι. Αλλά εντάξει, όχι. Άλλο,
Θα έριχνα πολύ βρυσίδι, αλλά πάντα με αγάπη, 25 χρόνια πριν. Τώρα εκτός δηλαδή από δεν μια θα... περίσταση. Τώρα δεν θα έριχνα πολύ βρυσίδι. Τώρα μου λείπετε. Τώρα... ναι, αλλά τότε είχες απειβδίσει με την... Ναι, εντάξει, γιατί... Δεν χρειάζεται τώρα να πούμε γιατί, αλλά ήσασταν φουλ ανώριμοι. Πιστεύω όλοι μας φίλοι που θα το δουν αυτό το ξέρουνε. Εμείς ανώριμοι. Σοβαρά τώρα. Αρνούμε, τελειώνει αυτή η συνέντευξη. Τελειώνει, ναι, τελειώνει. Αποχώρησε ο Φίβος Χατζής. Λοιπόν, υπάρχει περίπτωση για έξτρα έκπληξη. Τώρα, αν εννοούμε έξτρα έκπληξη κάποιο guest στο live, εγώ θέλω πάρα πολύ να πούμε κάποιο από τα παλιά μας τραγούδια κτλ. Δεν ξέρω τι θα γίνει και τι δεν θα γίνει. Πιστεύω ότι δεν θα γίνει τίποτα. Όπως δεν γίνεται όλα τα χρόνια. Αυτό. Οπότε μάλλον δεν υπάρχει περίπτωση, αλλά άμα υπάρξει ωραία θα είναι, γιατί θα κοπανηθούμε λίγο παραπάνω, θα σπάσουμε κανένα πόδι, κανένα χέρι, τέτοια. Εγώ πάντως μπορώ να πω ότι υπάρχει πρόθεση για κάτι τέτοιο. Τώρα το άμα θα γίνει, ας έρθετε να το μάθετε εκεί. Ναι, βέβαια, εγώ έτσι για να μου φύγει λίγο από μέσα μου, θέλω να πω ότι ο λόγος που δεν κάνουμε κάτι, που δεν κάνουμε κάποιο live, σαν National και τα λοιπά, δεν είναι ότι μεταξύ μας έχουμε χαθεί. Εντάξει, έχουμε χαθεί επειδή ζούμε σε άλλες πόλεις, αλλά πάντα βρισκόμαστε. Είναι ότι ο μπασίστας μας δεν θέλει να παίζει μπάσο, ο Σάκης δεν θέλει να κάνει πρόβες στα παλιά κομμάτια. Κανείς δεν θέλει να... Μάλλον εμείς οι δύο θέλουμε να κάνουμε πρόβες στα παλιά κομμάτια. Εγώ δεν θα είχα πρόβλημα, δηλαδή. Τα θυμάμαι έτσι κι αλλιώς. Οι άλλοι δεν θέλουν να κάνουν πρόβα. Θέλουν όμως ενδεχομένως κάποια στιγμή να βρεθούμε, να κάνουμε κάτι όλοι μαζί, αλλά ο Ηλίας δεν θέλει να παίξει μπάσο, ο άλλος δεν θέλει να παίξει κιθάρα. Δεν γίνεται δουλίτσα έτσι. Εδώ να πούμε όμως ότι αυτό δεν ξέρω αν το έχουμε ξαναπεί, ότι κάποια φάση όταν είχαμε κάνει το προηγούμενο στούντιο, αν θυμάσαι ήταν 18-19, ότι είχαμε και ένα καινούριο κομμάτι, το οποίο έμεινε εκεί. Ναι, είχαμε. Δηλαδή για καινούριο υλικό ίσως είναι πιο εύκολο να ψηθεί η κατάσταση. Ναι. Θα δούμε. Μπάχλο μόμπα δύσκολο από τη μία, θα δούμε από την άλλη. Να πω και κάτι το οποίο δεν είναι ερώτηση, αλλά είναι λίγο σχετικό από την άποψη ότι νομίζω ότι θα συμφωνήσεις μαζί μου ότι το τελευταίο κομμάτι που ηχογραφήσαμε ήταν και το καλύτερο πράγμα που είχαμε κάνει, που ήταν για μια συλλογή της Φιναλόγκα τότε. Ναι. Νομίζω ήταν ενδεικτικό ότι πλέον είχε δέσει το γλυκό, ήταν πολύ πιο εστιασμένο και ένας από τους λόγους που μετά είχα στεναχωρηθεί ακόμα περισσότερο ήταν να είχα αυτό το κομμάτι σαν τελευταία ανάμνηση από την κοινή μας μουσική πορεία μέχρι τότε. Πολύ συγκινητικό. Λοιπόν... Θέλω να μου πείτε τώρα, ως Αθηνέζα, πώς ορίζεις το κοινό, ρε παιδί μου, της Θεσσαλονίκης? Είναι πιο ένθερμο από το αθηναϊκό? Το σίγουρο είναι πως από μουσικούς πολύ καλά κρατάει. Επειδή εγώ ζω και την σκηνή το διάστημα που η Χρύσα είναι εκτός πόλης, είναι στα εξωτερικά, στις Αθήνες και πάει, στην Αθηνεζία και πάει λέγοντας, το πρόβλημα με το κοινό της Θεσσαλονίκης, και νομίζω και γενικότερα, αλλά της Θεσσαλονίκης συγκεκριμένα, είναι ότι η μουσική είναι περισσότερη από το κοινό. Από εκεί ξεκινάει το πρόβλημα. Όσο αφορά τις επιλογές του κοινού της Θεσσαλονίκης, είναι τελείως ό,τι να είναι. Δεν μπορείς να βγάλεις κανένα πόρισμα. Πραγματικά μετά από τόσα χρόνια δεν θα εκπλαγώ αν ένα live που δεν το περίμενα πάει τρένο και ένα live που περίμενα θα γίνει χαμός, δεν έχει κόσμο. Είναι απλά τελείως ό,τι να είναι. Έχει μια χρονική, τουλάχιστον μέχρι 5 χρόνια πριν υπήρχε μια χρονική καθυστέρηση σε σχέση με την Αθήνα στο τι ερχόταν από τα εξωτερικά σαν μόδα, σαν τάσεις. Γύρω στα 2 με 3 χρόνια ήταν αυτή η καθυστέρηση. Όσο αφορά τώρα το πιο ένθερμο από το αθηναϊκό, ναι. Ακόμα και τώρα που είμαστε εμείς σε μια πιο προχωρημένη ηλικία και θεωρητικά πρέπει να ήμασταν και πιο σοβαροί, μπορώ να πω ότι και από πρόσφατα, αυτό λέγαμε με τη Χρύσα πιο μπροστά, από πρόσφατες συναυλίες που έχουμε παρευρεθεί ένα γερό team με σιλίκον καθυστερημένο, ναι. Όχι καθυστερημένο. Δεν ξέρω αν είναι politically correct. Ναι, όχι, να βγει αυτό, Τζο Γκόγκου να βγει. Ναι, όταν βρεθήκαμε βλαμμένον πες παιδάκι μου, βλαμμένον. Βλαμμένον με σίλικον. Νομίζω ότι όντως αυτή η εκρηκτική, αλυσιδωτή αντίδραση που δημιουργείται, το περηφανεύομαι και λίγο,
είναι πιο έντονη, είναι πιο ένθερμη από της Αθήνας. Αυτό το πιστεύω. Όχι πάντα, και η Αθήνα προφανώς έχει αντίστοιχα τους δικούς της βλαμμένους, αλλά έχω μια αίσθηση ότι είμαστε ένα κομματάκι πιο ηλίθιοι, με την καλή και την κακή έννοια. Ναι. Εγώ τώρα δεν ξέρω για live στη Θεσσαλονίκη, γιατί έχω πάρα πολλά χρόνια να πάω σε live στη Θεσσαλονίκη, όντως. Και μετά τον κορονοϊό έχω μειώσει και πάρα πολύ τα live που πάω γενικότερα. Με έχει πιάσει έτσι μια πολύ έντονη μισανθρωπίλα. Αλλά νομίζω κι εγώ ότι είναι ένα τσικ πιο άγρια τα πράγματα. Στην αιώνια αγαπημένη μας Σαλονίκη. Φτάσαμε στο τέλος. Κλείνοντας λοιπόν, θα ήθελα με το χέρι στην καρδιά να πείτε πως αν είχατε τη δυνατότητα να έχετε έναν καλεσμένο επί σκηνής, έναν σούπερ ήρωα ή κόμικ, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, ποιος θα ήταν αυτός? Δεν κρίνουμε, φυσικά δεν κρίνουμε. Ευχαριστούμε που δεν θα κρίνετε, γιατί μου ήρθε μια βλακεία να πω, αλλά παρακαλώ. Εντάξει, εγώ θα ήθελα την τζιτάρα. Θα έρθει. Να με κρίνετε. Κανένα πρόβλημα. Εγώ την τζιτάρα θέλω. Αν γίνεται, ευχαριστώ. Εγώ τώρα έτσι πως το θέτεις, θα ήθελα το Sport Billy ώστε να μην χρειάζεται να κουβαλάω τα πράγματα μετά, να τα βάλω μέσα στη βαλίτσα του. Αλλά νομίζω ότι έτσι πως όταν είδα την ερώτηση ήρωα κόμικ, θα ήθελα να έχω το Goofy και κατ' επέκταση το Super Goofy, αφενός για να είναι κάποιος επί σκηνής περισσότερα τσούπαλος από μένα και δεύτερον για να δούμε ότι όταν πάρει το φιστίκι άμα θα πει ταντά ή ταντάχ, γιατί έχω μια υπόνοια ότι το ταντά που μεταφράστηκε στα ελληνικά κόμιξ ταντάχ είναι επειδή έβλεπε ο Έλληνας μεταφραστής το TADUH, οπότε έλεγε ότι είναι ντάχ, οπότε όλη η παιδική μας ηλικία ήταν ένα Greek misinterpretation. Ναι, αυτό. Τι να πω τώρα, εντάξει. Μας έκαψες. Ευχαριστώ. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι τα είπαμε πάρα πολύ ωραία. Παρόλα αυτά, περαστικά στην Τζο Γκόγκου που θα δει τη συνέντευξη και κυρίως θα την ακούσει. Όντως. Και ελπίζουμε να σας δούμε στο καταπληκτικό και σούπερ οργανωμένο live που θα κάνουμε στο 8ball 18 Ιανουαρίου, Spineless και Agnes Vane. Yeah. Στον πρώτο όροφο μην γίνει μπέρδεμα, μην μπερδευτείτε, ναι. Πάτε κάτω, είμαστε μην πάνω. Πάτε στους domain, η domain θα είναι κάτω, μην πάτε εκεί, επειδή... Μήπως είναι domine. Μήπως είναι domino, τι λέει? Δεν ξέρω. Ναι. Εγώ θα πω domain. Domain! My domain! Ναι, αυτό ακριβώς. Ωραία, Θεέ μου, πάλι. Από το παγωμένο βορρά θα ήθελα να ευχαριστήσω για την πρόσκληση και τη δυνατότητα να πούμε τόσο ενδιαφέροντα πράγματα. Ναι. Με τη φίλη Χρύσα. Τζο Γκόγκου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα καθόμαστε, θα κάνουμε τέτοια και θα στα στέλνουμε. Παρόλο που δεν θα έχουμε ερωτήσεις, θα λέμε τα δικά μας εμείς. Και θα τα στέλνουμε. Θα ντυνόμαστε υποψήφιοι σούπερ ήρωες που μπορεί να εμφανιστούν σε... Η Χρύσα ντύνεται καμιά φορά σούπερ ήρωα στα βιντεοκλίπ. Γίνεται σούπερ Χρύσα. Και ξέρεις ποια είναι, θα το πούμε και αυτό, ποια είναι η μυστική της δύναμη. Είναι το laser eyes. Που έλεγε, που νόμιζε ο άλλος το κομμάτι των... Mr. το κύριε Elation έλεγε send me a laser. Έτσι και η Χρύσα είναι send me a laser. Γιατί αν τα έχει πάρει μαζί σου, σε κοιτάξει με τα laser eyes, νιώθεις τη σάρκα σου να λιώνει. Γιατί εκείνη τη στιγμή, το όχι δεν κρίνουμε, εκείνη τη στιγμή γίνεται αυτό το πράγμα. I think I'm getting the black lung, Bob. It's not very well ventilated down there. Subscribe to my channel.